Εκτός από την τουριστική νοοτροπία που πιστεύω ότι είναι ίσως το σημαντικότερο που έχει υποθεί μέχρι στιγμής σαν συζήτηση, μας βλέπουν αρκετοί επιχειρηματίες αυτή τη στιγμή της περιοχής. Ποια θα ήταν η πρότασή σας, τι θα πρέπει να έχουν στο μυαλό τους οι επιχειρηματίες, είτε είναι τουριστικών καταλυμάτων είτε όχι, της περιοχής μας, για καλύτερη αντιμετώπιση του τουριστικού προϊόντος? Πρώτα απ' όλα να πω ότι συμπάσχω πολλές φορές με πολλούς επιχειρηματίες οι οποίοι ενώ έχουν κάνει μεγάλες οικονομικές προσπάθειες και έχουν αιμορραγήσει, δυστυχώς δεν βλέπουν αυτή την υποστήριξη της υποδομής που δημιουργούν από όλους τους άλλους εμπλεκόμενους. Δηλαδή, να το πω έτσι, ότι αυτά που είπαμε ως προβλήματα, η καθαριότητα, συμπεριφορές, νοοτροπίες υποδοχής στις πύλες εισόδου, έτσι, από ανθρώπους οι οποίοι βλέπουν τον τουρίστα για πρώτη φορά και ταυτόχρονα απογοητεύονται γιατί βρισκόμαστε τώρα παραδείγματος χάρη σε ένα κατάλημα που έχει γίνει μια προσπάθεια, προσπαθεί εκείνος ο φουκαράς, ο επιχειρηματίας, να αναβαθμίζει την ποιότητα συνέχεια και κάποια στιγμή αυτό δεν υποβοηθιέται από το άλλο κοινωνικό περιβάλλον. Άρα το μήνυμα είναι ότι, και πολύ σωστά υπόθηκε, αλλά χρειάζεται να το επαναλάβουμε, ότι με τη συνέργεια και την προσπάθεια όλων μαζί, δηλαδή είναι κρίκη αλυσίδας, που αν ένας είναι σπασμένος η αλυσίδα διαλύεται, θα μπορέσει να αναπτυχθεί περισσότερο και καλύτερα ο τουρισμός. Οι επιχειρηματίες λοιπόν που μας ακούνε, εγώ θα έδινα μια συμβουλή, όσο με ταπεινότητα θα το πω αυτό, πρέπει να προσέχουν δύο πράγματα. Να αναβαθμίζουν συνεχόμενα την ποιότητα των προσφερόμενων τουριστικών υπηρεσιών και να δημιουργούν συνεχόμενα μία αναβαθμισμένη νοοτροπία φιλοξενίας. Δηλαδή, να καταλαβαίνει ο τουρίστας ότι εδώ είναι ένα σπίτι που τον αγαπάν και τον φροντίζουν. Δηλαδή, ποιότητα υπηρεσιών και συμπεριφορά. Αυτό είναι η δικιά μου συμβουλή προς τους επιχειρηματίες. Όταν αυτό το προσέχουν και το κοιτάνε, τότε σίγουρα θα πηγαίνουν ολοένα και καλύτερα. Κύριε Οικονόμου, έχουμε αρκετές καταγγελίες για καταστήματα. Ναι. Συγγνώμη. Στο θέμα των πινακίδων, να επανέλθουμε για τις σημάσεις. Σωστά, δεν το ολοκληρώσαμε. Ναι. Το ξεπεράσαμε. Μέχρι το καλοκαίρι θα έχουν καταγραφεί τα περισσότερα προβλήματα. Ξέρουμε, μην νομίζετε πως ξέρουμε που υπάρχουν προβλήματα. Αλλά σας είπα, η χρονιά ήταν δύσκολη. Στον πρώην Δήμο Μαρμαρίου υπάρχουν τα λιγότερα προβλήματα από αυτό. Γιατί το είχα αναλάβει και προσωπικά πριν 3-4 χρόνια. Είχαμε κάνει μια προσπάθεια και είχαμε τοποθετήσει πάρα πολλές. Φέτος, μέχρι το καλοκαίρι, θα έχουν επισημανθεί τα σημεία που υπάρχουν προβλήματα και θα έχουν τοποθετηθεί κιόλας. Σε όλο το Δήμο. Λοιπόν, τώρα πήγα κάτι να ρωτήσω και με τη διακοπή δεν το είδα καθόλου. Είπατε για τις σημάνσεις. Θέλω να πω το εξής. Υπάρχουν 3 τουριστικοί συνδέσμοι. Κάριστο, Μαρμάρι και Στήρα. Υπάρχει συνεργασία του Δήμου με τις τουριστικούς αυτούς συνδέσμους? Στα Στήρα δεν υπάρχει πλέον τουριστικός συνδέσμος. Υπήρχε παλιά, όχι πλέον σαν φορέας έτσι συντεταγμένος δεν υπάρχει. Υπάρχει εδώ του Μαρμαρίου και της Καρίστου, με τους οποίους είμαστε σε επαφή και των οποίων εκπρόσωποι υπάρχουν και στην Επιτροπή, στην Τουριστική Επιτροπή. Έτσι. Υπάρχει βέβαια και εκπρόσωπος από τα Στήρα, αλλά δεν είναι στην ουσία εκπρόσωπος του συνδέσμου αυτού με τη μορφή που έχουν οι άλλοι. Είμαστε σε μια ανοιχτή επικοινωνία όλο το χρόνο, κάνω κάποιες προτάσεις, βρισκόμαστε, συζητάμε και προσπαθούμε για το καλύτερο. Είπαμε όμως, όλα αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα δεν γίνεται από τη μια χρονιά στην άλλη. Θέλει δουλειά και προσοχή μεγάλη στα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουμε. Γιατί οι δυσκολίες είναι πάρα πολλές πλέον. Τα χρόνια τα προηγούμενα ήταν πιο εύκολα, αλλά δεν υπήρχε και ανάλογη προσοχή. Εμείς το πάμε αντιστρόφως ανάλογα τώρα. Θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο δυνατόν. Κύριε Λιάσκο, θα κάνω και μια πολιτική ερώτηση, δεν μπορώ να μην την κάνω. Εάν σκέφτεστε να ξανασχοληθείτε πάλι με την πολιτική?
Την αφήνω για το τέλος. Να πούμε αυτό το ανέκδοτο που λέει ο λαός μας ότι το μικρόβιο της πολιτικής αποθνίσκει 2 χρόνια μετά το θάνατο του πολιτικού. Λοιπόν, να πούμε ότι η ενασχόληση με τα κοινά είναι ένα μεράκι το οποίο ή το έχεις ή δεν το έχεις. Εγώ, ξέρετε, για να χαριτολογήσω λίγο, μου λέγε ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, λέει, ξέρεις κάτι αγούρι μου, σε θυμάμαι εκεί στη γειτονιά, λέει, ρωτούσες τα παιδάκια, έχεις κανένα πρόβλημα εσύ, μήπως έχεις εσύ κανένα πρόβλημα, και προσπαθούσες να λύνεις προβλήματα από το δημοτικό. Πιστεύω ότι όσοι έχουμε το μεράκι της πολιτικής δεν μας εγκαταλείπει ποτέ. Δηλαδή είναι μεράκι προσφοράς. Αυτόματα με το που δημιουργείται ένα ζήτημα, εκείνος που συμμετέχει στα κοινά, και εγώ ξέρω τους ανθρώπους που ασχολούνται, αυτόματα προσπαθεί να βοηθήσει ή να καθοδηγήσει ή να δώσει λύση. Είναι μια δύσκολη εποχή σήμερα. Είναι μια εποχή περίσκεψης και ευθύνης. Εγώ θα ήθελα να είμαι χρήσιμος πρώτα απ' όλα. Όχι ευχάριστος. Δεν υπήρξα ποτέ ευχάριστος ως πολιτικός. Δεν ήμουν ποτέ εκείνος ο οποίος έλεγα ευχάριστα λόγια στα αυτιά των συμπατριωτών μου. Πολλές φορές τους έλεγα και λόγια που τους στεναχωρούσαν. Αλλά δεν τους κορόιδευα και προσπαθούσα πάντοτε να είμαι υπεύθυνος, αξιοπρεπής και σοβαρός. Είναι ένας μεγάλος πειρασμός η προσφορά και πράγματι προς αυτή την κατεύθυνση έτσι το σκέφτομαι, διότι τώρα ειδικά πιστεύω ότι χρειάζεται κάθε ικμάδα δύναμης η πατρίδα μας για να βγει από αυτό το αδιέξοδο. Εφόσον κρίνουν οι συμπατριώτες μου ότι μπορώ να προσφέρω, πραγματικά ναι, το σκέφτομαι. Πιστεύω φτάσαμε τη 1 ώρα εκπομπής. Δεν θα παραλείψω να πω ότι αυτό το πολύ ωραίο σκηνικό που βλέπετε δεν είναι σκηνικό, είναι το ξενοδοχείο Αλικές στο Μαρμάρι. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστώ προσωπικά τον κύριο Γουλέτα που είναι και εδώ αυτή τη στιγμή για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γουλέτα. Είναι πραγματικά πανέμορφα. Ποιος είναι και πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Μαρμαρίας. Και πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Μαρμαρίας. Το γνωρίζουν όσοι μας παρακολουθούν. Θέλω να πει 2 λόγια ο κύριος Οικονόμου κλείνοντας. Μετά να πάρετε το λόγο εσείς, κύριε Λιάσκο. Ευχαριστώ, Κώστα. Μίλησαμε για τουρισμό απόψε. Αλλά ο τουρισμός δεν είναι μόνος του. Ας πούμε, εγώ είμαι αντιδήμαρχος τουρισμού, αθλητισμού και πολιτισμού. Αυτά τα 3 συνυπάρχουν και πρέπει να συνυπάρχουν άμεσα για να προωθηθεί ο τουρισμός. Δηλαδή, εμείς κοιτάζουμε, ναι, είμαστε σε επαφή με τους επαγγελματίες του χώρου, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά παράλληλα προσπαθούμε να δημιουργήσουμε και προϋποθέσεις και γεγονότα γύρω από τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, ώστε να προωθήσουμε τον τουρισμό. Γιατί μην ξεχνάμε ότι διοργανώνοντας μια αθλητική εκδήλωση, ένα ράλι όπως κάναμε, θα ξανακάνουμε, ένα ποδηλατικό αγώνα, έχουμε το κλειστό της Καρίστου. Προσπαθούμε τώρα, είμαστε σε μια επαφή με τις ομοσπονδίες, μήπως φέρουμε κάποιο μεγάλο γεγονός εδώ, κάποιο Final Four, κάποιου αθλήματος, κάποιου βόλεϊ, κάποιο μπάσκετ, ώστε να τραβήξουμε κόσμο εδώ. Στο θέμα του πολιτισμού, διοργανώνουμε εκδηλώσεις το καλοκαίρι, ώστε να υπάρχει κάποιο κίνητρο και για τον κόσμο, για τον τουρίστα να έρθει, να τα δει, να απασχοληθεί. Φιλοξενήσαμε πέρσι ένα φεστιβάλ χοροδιών. Ήρθαν 150 άτομα, έμειναν στην Κάριστο από άλλα νησιά. Το στηρίξαμε και θα το στηρίζουμε. Τέτοιες δράσεις, όπως είπαμε και πριν, είναι άμεσα συνδεδεμένες με τον τουρισμό. Και εμείς είμαστε εδώ για να τα στηρίξουμε όλα αυτά και να τα προωθήσουμε. Αυτό ήθελα να πω κλείνοντας, για να δικαιολογήσω και τον τίτλο μου, το γενικότερο. Εγώ ήθελα να δώσω στην ευκαιρία να πω ότι επειδή όντως ο τουρισμός δεν είναι μόνος του και επειδή δεν είναι ο μόνος αντιμετωπός, όπως είπε ο κ. Λιάσκος, η καθαριότητα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ήθελα να ρωτήσω, η συνεργασία σας στο Δήμο είναι καλή, είσαστε ικανοποιημένοι από τη συνεργασία? Δεν συζητάμε ότι δεν υπάρχουν προβλήματα, πάντα υπάρχουν προβλήματα. Προβλήματα υπάρχουν και δεν γίνεται να μην υπάρχουν. Είναι αδύνατο να μην υπάρχουν προβλήματα. Είμαι απόλυτα ικανοποιημένος με τη συνεργασία μου, με τους άλλους τομείς, με τους συναδέλφους. Ιδιαίτερα και στη τομέα της καθαριότητας γίνονται τεράστιες προσπάθειες. Και με τον αντιδήμαρχο, τον Νίκο τον Μανώλη.
Είμαστε σε άμεση επαφή, καθημερινή μάλιστα, όχι απλά. Και είμαι απόλυτα ικανοποιημένος από τη συνεργασία και με τον Δήμαρχο και με τους υπόλοιπους αντιδήμαρχους. Ωραία. Κύριε Λιάσκο. Εγώ να πω ότι πράγματι, όπως είπε ο Γιώργος, συνδέονται όλες οι δραστηριότητες μεταξύ τους. Και βέβαια, κάναμε μια πολύ ωραία κουβέντα σήμερα. Μια κουβέντα η οποία ήταν χρήσιμη, αλλά θα έλεγα είναι και ένα έναυσμα για προβληματισμό, για περαιτέρω προβληματισμό. Κλείνοντας, θέλω να δώσω ξανά αυτό το μήνυμα. Τουρισμός ίσον συνέργεια όλων. Δεν γίνεται αξιοποίηση του τουρισμού χωρίς όλοι μας να συνεργήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Και να δώσουμε το μήνυμα ότι αυτή η συνέργεια είναι και ζητούμενο σήμερα που η χώρα μας περνάει μια κρίση βαθύτατη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στη δύσκολη αυτή εποχή και να χαράξουμε μια καλύτερη πορεία για το αύριο. Αυτό πιστεύω ότι πρέπει να είναι το κεντρικό μήνυμα και να ευχηθώ κι εγώ πραγματικά καλό κουράγιο σε όλους όσους προσπαθούν και επιχειρούν. Εγώ να ευχαριστήσω τον κόσμο που έκατσε μαζί μας αυτή τη μία ώρα και μας παρακολούθησε. Να επενθυμίσω ότι στις 18 Μαρτίου την Κυριακή γίνεται το 4x4, η διαδρομή 4x4, η καινούρια που έχει χαραχτεί και περιμένουμε αρκετό κόσμο. Ήδη είναι καμιά 40 άτομα που έχουν δηλώσει συμμετοχή. Σας περιμένουμε όλους. Έχουμε καταφέρει να έχουμε και καλύτερες τιμές στα καράβια για όσους έρθουν από Αθήνα με εκπτώσεις. Να ευχαριστώ πάλι τον κύριο Γουλέτα για τη φιλοξενία στο ξενοδοχείο Αλικές. Και κλείνοντας, ευχαριστώ και τον κύριο Λιάσκο. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Και τον κύριο Οικονόμου. Πιστεύω ο κόσμος να έλαβε κάτι από αυτό και ιδιαίτερα οι επιχειρηματίες της περιοχής, γιατί αυτό ήταν το ζητούμενο. Και να προχωρήσουμε ένα βήμα ακόμα μπροστά, γιατί αυτά που είπαμε, όπως είπατε κι εσείς, είναι τι θα γίνει μετά από αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εμείς. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.